που αξιώθηκε να μιλήσει και στο Φιλιάτι χτες και εδώ πέρα σήμερα, μας έκανε την τιμή μετά από μια ταλαιπωρία σήμερα σχετικά με τα γεφύρια του Καλαμά. Γιατί έχει έρθει συνοδός στο σχολείο σε Αγίων Αργύρων, τριήμερο πρόγραμμα σχετικά με το ρουτ του χρόνου του Καλαμά. Και έκανε την τιμή να μας μιλήσει για αυτά που έχει ζήσει και να μας τα μεταδώσει και εμάς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον διευθυντή του σχολείου τους έχουμε αφήσει στην Βρυσέλα για φαγητό και θα καταφτάσουμε μετά σε λίγο χρόνο, σε λίγη ώρα. Δεν ξέρω κάποιος από τους καλεσμένους μας αν έχει κάτι να πει πριν ξεκινήσουμε. Θέλετε κάτι να πείτε? Θα υπάρχουν όπως έγινε και χτες το αντίστοιχο, κύριε Δήμαρχε. Πρώτα ευχαριστούμε που ήρθατε κι εσείς. Απλά στάθηκα περισσότερο στον Θανάση, γιατί ήρθε μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Δήμαρχο, τον προστάμενο πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας και εσάς όλους που θα ακούσετε αυτά τα πράγματα. Τα έχουν δείξει στην τηλεόραση, είναι ευκαιρία να αξιοποιήσουμε αυτή τη στιγμή που βρέθηκε εδώ ο συνάδελφος να μας τα πει. Θανάση. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου το ΠΕ της πόλης σας που μας προκάλεσε και μας προσέφερε τόσες πολλές γνώσεις για το περιβάλλον της όμορφης πατρίδας σας, ιδιαίτερης πατρίδας σας. Εγώ θα πω την δική μου ιστορία. Σαν εκπαιδευτικός έχουμε διακοπές τα καλοκαίρια. Και επειδή μου αρέσουν τα ταξίδια, την κάνω πολλές φορές στην Ανατολή. Ινδία, Ινδονησία, Τιμπέτ κλπ. Κάποτε, δεκαετία του 80, ένας αναργάνος μου είπε να πάω στο βόρειο Πακιστάν. Είναι παράδεισος για τους εργάτες. Του λέω σε πάω στο Πακιστάν. Τι έχει να προσφέρει αυτή η χώρα σε εμάς? Το 1994 αποφάσισα να πάω επειδή, εντάξει, ήθελα να πάω στο Περού, έτυχε κάτι προβλήματα που είχε αυτή η χώρα και λέω ας πάω στο Πακιστάν. Που έμενε από τότε να κόψω κάθε ενδιαφέρον ταξιδιωτικό για άλλες χώρες, να με απορροφήσει αυτή η χώρα και να εμβαθύνω σε ένα και μόνο σημείο, στο βόρειο-δυτικό Πακιστάν, σε υψόμετρο 2,5 μέτρα, εκεί που κατοικούσα μια περίεργη φυλή που οι νότιοι Πακιστανοί, στα παζάρια που πήγαινα και έκαναν βόλτες με το πάω στο βορρά, μου λέγανε να πας στο βορρά να δεις τους συγγενείς σου όταν τους συστηνόμουν σαν Ιουνάνοι. Όλες οι ασιατικές χώρες μας ξέρουν σαν Ιουνάνοι Έλληνες, η Ιουνανιστάν, Ελλάδα, ένα όνομα που έχουν πάρει από τους Ίωνες της Μικράς Ασίας, μιας και πρώτοι αυτοί ήρθαν σε επαφή με τους Ασιάτες και αυτοί οι Ίωνες δώσανε το όνομά μας, το ελληνικό όνομα στις ασιατικές αυτές χώρες. Βέβαια, εκεί ήρθα και σε επαφή με τον πολιτισμό της χώρας, πήγα στα μουσεία τους και εκεί έπαθα το πρώτο σοκ που ίσως αυτό συνέβαλε στο να κρατήσει εκεί το Πακιστάν για 15 και χρόνια, όταν αντίκρισα σελίδες της ελληνικής ιστορίας κοινές με τις σελίδες του πακιστανικού λαού. Δεν το περίμενα να υπήρχε τόση Ελλάδα σε αυτή την παραξενημένη για μας χώρα. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Ο τίτλος της ομιλίας είναι «Η φυλή των Καλάσα» και όχι Καλάς. Καλάς είναι σε διεθνή βιβλιογραφία, αλλά εμείς προτιμάμε η ομάδα μας, η ομάδα των Ελλήνων εθελοντών που αφιερώνεται και βοηθάει αυτή τη φυλή. Προτιμάμε να τους λέμε με το όνομα που αυτοί αυτοπροσδιορίζονται. Λέγονται ότι είναι Καλάς. Και σύμφωνα με τις προφορικές παραδόσεις ισχυρίζονται ότι είναι απόγονοι του στρατηγού του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Για να δικαιολογήσουμε αυτό το γεγονός, θα πρέπει να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή. Γιατί δεν λένε για τον Τσεκεσχάν ή τον Ταμερλάν, εξίσου μεγάλοι, σημαντικοί στρατιλάτες που πέρασαν από αυτή την περιοχή και λένε για ένα στρατηγό, Έλληνα μάλιστα, που πέρασε από τον Δυτικό Κάυκασο 23 αιώνες περίπου πριν, το 327 π.Χ. πέρασε από τον Δυτικό Κάυκασο. Και εκεί οι στρατιώτες του αναμίχθηκαν εκεί με τον τόπο πληθυσμό, παντρεύτηκαν τόπιες γυναίκες και σήμερα λένε οι Καλάς, είμαστε τα παιδιά τους. Πώς το δικαιολογούμε αυτό? Δεν υπάρχει καπνός χωρίς φωτιά, υπάρχει μία εξήγηση. Θα μου πείτε, στέκει επιστημονικά? Αυτό θα το συζητήσουμε. Υπάρχουν 3-4 επιστημονικές θεωρίες
που έχουν διατυπωθεί από διάφορους επιστήμονες, θα τους πούμε όλες. Εμείς δεν είμαστε ειδικοί, δεν μπορούμε να πάρουμε θέση, αλλά σας τις παραθέτουμε. Εκείνο που μας ενδιαφέρει εμάς, τους Έλληνες εκδοτές, την ΜΚΟ, τη μη κυβερνητική οργάνωση που ασχολείται με αυτούς τα τελευταία 16 χρόνια, είναι το μέλλον αυτής της φυλής, όχι το παρελθόν τους. Το παρελθόν τους ανήκει στους επιστήμονες, στην επιστήμη να ψάξει να το βρει. Θα επιζήσει αυτή η φυλή. Θα επιζήσει αυτή η φυλή που φέρει παράδοση τόσων αιώνων. Σκάβεις κάπου, βλέπεις ανακαλύψεις ένα αρχαιολογικό αντικείμενο, το καθαρίζεις, το επιδοτείς με χρήματα, το κλείνεις στο μουσείο και το προφυλάσσεις. Ένα άψυχο υλικό, είτε μάρμαρο είτε μέταλλο. Πόσο μάλλον για ανθρώπους που φέρουν αρχαία παράδοση. Τι πρέπει να κάνουμε για αυτούς. Τι πρέπει να κάνουν οι πολιτισμένες χώρες για να σώσουν τέτοιες νησίδες πολιτισμού. Πολλές παραδόσεις στον πλανήτη μας χάνονται. Είναι κρίμα να χαθεί κι άλλη μία μέσα στη θάλασσα των μουσουλμάνων που προσπαθεί να την πνίξει επειδή είναι για αυτούς άπιστοι. Είναι πολυθεϊστές, είναι παγανιστές. Εκεί στον Ινδικό Κάφκασο, σε μια περιοχή που περιβάλλεται από μουσουλμάνους, 3.500 καλάς επιμένουν στην αρχαία παράδοση των προγόνων τους, κάνοντας ακόμα και καρναβάλια, όπως είναι αυτή η σκηνή, γνώριμο σε εμάς τους δυτικούς, αλλά μια αμαρτία μεγάλη για το Ισλάμ. Ο χάρτης της Ασίας βλέπουμε την Ινδία, νοτίως και στα δυτικά της το Πακιστάν. Σε αυτές τις χώρες, Ινδία, Πακιστάν, Αφγανιστάν, μας ξέρουν και για την ιατρική μας. Όταν πάμε και συστηνόμαστε σαν Ιουνάνοι, μας λένε γιατρός είσαι. Γιατί? Είμαστε διάσημοι για την ελληνική ιατρική μας. Την Ιουνάνη Medicine όπως την αποκαλούν, και υπάρχουν φαρμακεία και ιατρία, Ιουνάνη Medicine, ελληνική ιατρική, από τον καιρό του Μεγάλου Αλεξάνδρου, 23 ώρες πριν, που πήγε και το Αλέξανδρος δεν έκανε μόνο πολεμικές επιχειρήσεις, έφερε μαζί τους και επιστήμονες και γεωγράφους και γιατρούς, και όλος αυτός ο πολιτισμός πήγε και διδάχτηκε στους αυτούς τους ανθρώπους και τον διατηρούν ακόμα. Υπάρχουν κολέγια και πανεπιστήμια στα οποία σπουδάζουν Πακιστανόπουλα και Ινδόπουλα αυτή την ιατρική του Ιπποκράτη. Ένα σκίτσο, η Ινδία, το Πακιστάν, το Αφγανιστάν, η σειρά της οροσειράς των Ιμαλαίων, η φορά της έτσι, και η φορά του Ινδικού Καυκάσου είναι σχεδόν κάθετες, αλλά στο βόρειο Πακιστάν ενώνονται, υπάρχουν κορυφές πάνω από 8.000 μέτρα. Φανταστείτε σκηνικό τοπίο το βόρειο Πακιστάν. Εκεί στα σύνορα με το Αφγανιστάν, στο βόρειο Αφγανιστάν και στο βόρειο Πακιστάν, υπάρχουν οι Καλάς. 3 χαράδρες έχουν απομείνει, η Μπουμπρέ, η Ρβούρ και η Μπυρή. 3 χαράδρες που φιλοξενούν ακόμα τους καφίρς, τους άπιστους για τους μουσουλμάνους, τους ειδωλολάτρες. Έχουν απομείνει 3 χαράδρες από ένα μεγάλο Καρφιριστάν που έπιανε τον περασμένο αιώνα από το βόρειο Αφγανιστάν μέχρι το βόρειο Πακιστάν και τη βόρεια Ινδία. Ένα τεράστιο κράτος, αυτόνομη περιοχή με ειδωλολάτρες. Μας εκπλήσει αυτή η φωτογραφία αυτών των φυλών του βορείου Πακιστάν και του βόρειου Αφγανιστάν. Οι φυλές με μεσογειακά χαρακτηριστικά καλύπτουν όλη την γάμα του μεσογειακού τύπου ανθρώπου από το μελαχρινό μέχρι το ξανθό με γαλανά μάτια. Ο Αλέξανδρος, κατά τις επιχειρήσεις του στην Ασία, κατέκτησε την Περσική Αυτοκρατορία.